Έλα! Μπροστά και πάμε μαζί σου εγώ, δεν τη φοβάμαι τη ζωή, γιατί έχω εσένα να σε βλέπω και μόνο αρκεί, φτάνει ένα σου βλέμμα. Δεν φοβάμαι κανένα, στη φωτιά μας τα πάντα θα καούν. Πολλά έχουν βγει, τι κι αν στο τσάμι της αργά η πίκρα στάζει, μαζί σου του καταπευθύνει αυτής αγάπην τελείαν ειρηνικήν και βοήθειαν του Κυρίου δεηθούμεν. Υπέρ του φυλαχθήνει αυτούς εν ομονία και βεβαία πίστη του Κυρίου δεηθούμεν. Υπέρ του ευλογηθήνει αυτούς εν ομονία και βεβαία πίστη του Κυρίου δεηθούμεν. Υπέρ του διαφιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων, ειρήνη πάση, τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι, Κύριο Θεός ημών την εξ εθνών, προρμιστευσάμενος εκκλησίαν παρθένων αγνή λόγησου καμνής τα ταύτα, και αγωνίζεται ο δούλος του Θεού Κυριάκος, την δούλη του Θεού Αναστασία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αραβωνίζεται ο δούλος του Θεού Κυριάκου, την δούλη του Θεού Αναστασία, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται η δούλη του Θεού Αναστασία, των δούλων του Θεού Κυριάκου, εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αραβωνίζεται η δούλη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ο Θεός ημών το παιδί του Πατριάρχου Αβραάμ συμπορευθείς τη Μεσοποταμία στελόμενον υφεύσεσαι το Κυρίο αυτού Ισαά γυναίκα και διαμεσητείας ιδρεύσεως αναβωνίζεστε την Ρεβέκα να αποκαλύψα τους ευλόγησον τον Αραγώνα, τον δούλο σου Κυριάκου και Αναστασία και στήριξον παραυτής λαληθέντα λόγων. Βεβαίωσον αυτούς η παρασού Αγία Ενότητη. Σίγαρα παρχήσε δημιούργησες άρσεν και θύλη και παρασού αρμόζεται ανδρή γεννής βοήθεια και διαδοχή του γένους των ανθρώπων. Αυτόσον Κύριε ο Θεός ημών εξάρτητος του λόγου του αληθινού η ουρανία στερεώθησαν και η γη θεμελιώθη. Και η δεξιά των δούλων σου ευλογητήσετε το λόγο στο κρατεό και το βραχίον εις το υψηλό. Αυτός σου μη την ιδέσποτα ευλόγησον το δακτυλοθέσιον τούτο ευλογίαν ουράνιον. Και άγγελος Κυρίου προπορευές το έμπρος εν αυτόν πάσης συμβαίνεις των ανθρώπων. Ο δια την άφραστος σου δωρεάν και πολλήν αγαθότητα παραγενόμενος εν Κανά της Γαλιλαίας και τον εκείς εγάπων ευλογήσας, ή να φανερώσεις ότι σον θέλημα εστίν η εύματι, δικαιαή και εις τους αιώνας. Κυρίου δεηθόμεν. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός ημών του μυστικού και αχράντου γάμου ιερουργός και του σωματικού νομοθέτης, ότι της αυθαρσίας φύλαξ και των βιωτικών αγαθός οικονόμος. Αυτός και νυν δέσποτα,
ο εν αρχή πλάσας των άνθρωπων και θέμενος αυτός ως βασιλεία της φύσεως και υπό. Ου καλόν είναι τον άνθρωπον μόνον επί της γης, ποιήσομεν αυτό.